κάνει εσύ την περίοδο. Εδώ ήταν το γκόγκ. Τα ζόμπι. Σε αυτή την πολυκατοικία. Εδώ ήταν το γκόγκ. Έτσι, έτσι. Σκέψου πόσο καλή ήταν το γκόγκ. Για να φύτρωσε σε τέτοια πολυκατοικία. Το γκόγκ γαμούσουν, αλλά δεν είναι στο βράδυ. Γκόγκ είχε τη Λιζέτα. Λιζέτα ή αλλιώς κολάρα από τις ώρες. Θυμάμαι ότι την ώρα που βγήκαμε από το ξενοδοχείο, κατά τις 9.30, κρύωνα πάρα πολύ. Την ώρα που γυρίσαμε κάτι σε αυτό. Δεν κρύωσε καθόλου. Δεν ένιωθε. Ισχύει. Είμαστε τεράστιοι. Λοιπόν, το τράβηξα. Το τράβηξα, το Έλα τράβηξα. τώρα. Θα πάει το μου καλά. Καράς, Λούσης Καράς. Απαράδεκτο, 14 χρόνια μετά. 10. Αυτό είναι 10 ουσιαστικά. Η Κύπρη που είναι. Μαλάκα αυτός σε ψάραχτες. Κάπου εδώ ήταν η Κύπρη. Πώς είναι αυτή η σκύλια τώρα. Αμαρούνται ήρθουνε. Εμείς είμαστε ήρθα. Πόσες φορές σε σώσανε. Τα πόν. Ξαναχτύπα. Να είσαι επίμονος. Επίμονος. Ο επίμενος μεθυσμένος. Πού είναι ρε μαλάκα. Αφού είναι τα μαλακίτια. Πίνουν καφέ. Άραγε. Δεν θα κάνει, άμα σε δουν από εκεί, σιγά μην ξανοίξουν λόγια. Τι κόλπα είναι αυτά. Μα τι είναι αυτά ρε. Take me back. Α, όχι, να το. Εκείνο είναι, το διόρροφο. Εκείνο δεν είναι. Εκείνο είναι. Ποιο? Έχουμε λίγο εδώ πέρα. Οργάνισε τη χαρά στο ξενοδοχείο στην Κομωτινή, γιατί μας το λίπας πολύ τρέλει. Τη ζυγού σ' αγαπάω, γάμω το βορρά, μας μ' οργάνισε τη ξανά. Τη ζυγού σ' αγαπάω. Έλα, έλα, αγόρι μου. Πήγα και έψα μπάσκετ. Δεν μπορώ να ανάψω τσιγάρο. Σπάς τα γούσια, μη στεναχωριέσαι. Σπάσου την κεντρική. Εδώ έχουν κάνει... Από εκεί μου που σκύλωσε αυτός μέσα. Λέγε ρε καπάτος. Τι να πω, αγόρι μου, τι θες, μωρέ. Λέγε γάμο, τι... Δεν αρχίζω να κατήλια όλα. Να μην σου κατεβάζω τώρα. Δεν θα μείνει άνθρωπος πάνω. Αυτή είναι η πόρτα, αυτή δεν υπήρχε ποτέ ρε μάλλον. Βρήκε άνοιγμα ο γούσκιος. Θα βουτήξω. Θα μπούμε από την κεντρική στα χείλη. Για περίμενε λίγο. Γιατί υπήρχε. Όχι.
αυτός. Ότι κάθε πρωί πρέπει να πίνεις πολύ νερό. Πάντως, τράβα. Εσένα δεν είσαι στράβος. Όχι, δεν χρειάζεται. Όχι ρε φίλε, είναι αυτό. Μπορεί να είναι από εκεί ανοιχτή. Μπορεί να είναι μόνο εκεί την πόλη. Πρέπει να έχει πάρκο. Εδώ έχω να πω όντως όσο έχουμε 2005. Τι έχετε? 4 χρόνια. Ναι. Δεν ερχόμουν ούτως ή άλλως. Συχνά. Εδώ, δίπλα στην μπασκέτα γνώρισα τον Τζούκο. Σοβαρά φίλε. Έλα. Ένα χάρη και χαρίδι δεν τον έχεις. Ξέρω, λέει τι. Είστε ίδιοι το λέω. Και τι μου απαντάει. Το ξέρω λέει, μου το έχω πει. Αντώνιο Ανέτε, Αντώνιο Ανέτε, Αντώνιο Ανέτε. Πού έμεινε? Εδώ δίπλα στην πόρτα, νομίζω. Γάμω το βορρά, κάπατ γαμίσω τους ξανά. Ο ψηλός έγκυψε δεν και μας κάνει χαβά. Πατήσει. Έχω χαρά. Πάω. Γιατί λέει. Όχι ρε μάλλον, αυτό μετά. Αλώσαμε το βορρά. Δώσου βουαλώσαμε και το βορρά. Που πάνω οργάνωσε τη χαρά. Είσαι εκεί κοιμηθείς αστέρια. Πού έχεις κοιμηθεί? Από πίσω. Αστέρια. Από πίσω είναι κινηματογραφός. Δεν τα πάμε. Δεν ευτυχώς που είσαι εσύ γιατί δεν θυμόμουν τίποτα. Πάμε. Πάμε. Έλα Χριστό, έλα. Χριστέ και Παναγιά! Έλα. Τι μου δείχνεις, Νέα Δημοκρατία? Είναι τα γραφέ της ΔΑΠ. Εκεί πήγα έκανα τα κουμάντα. Πιούμε καφέ. Θα πιούμε καφέ. Πήρα θα πιω. Αυτό θα ολοκληρωθεί. Αυτό είναι η πρώτη στροφή. Τώρα με σταμάτησε. Θα ολοκληρωθεί τώρα, ναι. Όπως λέει το άλλο, έχει 2 στροφές.